обратиться к болельщикам. Θέλω να απευθύνω το λόγο στους φιλάθλους μας. Не надо испытывать терпение. Δεν χρειάζεται να προκαλείτε την υπομονή. Не надо на пустом месте создавать какие-то проблемы. Δεν χρειάζεται στο ίσιο τόπι να δημιουργούμε προβλήματα. Команде нужна выезд. Η ομάδα σας έχει ανάγκη, Когда команде хорошо, ή όταν η ομάδα είναι καλά, еще больше, когда команде плохо. αλλά ακόμη περισσότερο όταν η ομάδα είναι στις δυσκολίες. Нельзя любить команду, Δεν μπορείς να αγαπάς την ομάδα клуб, και την ΠΑΕ когда все хорошо. μόνο όταν όλα είναι καλά. Сегодня вот эти мелкие вещи, которые были с трибун, Σήμερα αυτά τα μικροέκτροπα που υπήρχαν από την κερκίδα мне кажется логичными. μου φαίνονται παράλογα. Zачем? Γιατί να γίνονται. Πάντως κύριε Πρόεδρε, τώρα ο ΠΑΟΚ κέρδισε, αλλά ετοιμάστε και αλλαγές. Ο Νίκος Δενημής κάνει δουλειά από αύριο. Θα έχετε και άλλα ονόματα στο διοικητικό συμβούλιο, δεν είναι? Я когда понимаю, куда я двигаюсь, Όταν εγώ έχω αντίληψη πού προχωράω, я двигаюсь и ожидаю результата. προχωράω και περιμένω το αποτέλεσμα. И только результат может показать, то решение или это решение было правильно. Και μόνο το αποτέλεσμα μπορεί να δείξει αν μία ή άλλη απόφαση ήταν σωστή. Если же мы будем думать, что любое мое решение нуждается в 100% понимании, тогда решения не будет вообще. Και αν πάλι εμείς νομίζουμε ότι οποιαδήποτε απόφασή μου έχει ανάγκη 100% της αντίληψης, τότε δεν θα υπάρχει ποτέ απόφαση. Я свою позицию как-то объяснял. Εγώ κάποτε έχω εξηγήσει τη θέση μου. Уход Сандариса, Η αποχώρηση του Τσαντάρη, который вырос у нас в ο академии, οποίος μεγάλωσε στις ακαδημίες μας, который мне лично сказал, что он не хочет играть в ПАОК, ο οποίος προσωπικά σε μένα μου είπε ότι δεν θέλει να παίξει στο ΠΑΟ, для меня это был сигнал. για μένα ήταν ένα σήμα, ένα καμπανάκι. Что-то с детьми мы делаем не то. Ότι κάτι κάνουμε λάθος με τα παιδιά μας. Поэтому я буду искать варианты, Γι' αυτό εγώ πάντα θα ψάχνω τις δυνατότητες чтобы формировать ДНК ПАОКа για να διαμορφώνω το DNA του ΠΑΟ с самого детства. ακόμα από την πιο μικρή ηλικία. Пусть они уходят, Μπορούν να фύγουν, пусть ищут другие клубы, μπορούν να ψάξουν άλλες ομάδες, другие страны, άλλες χώρες, но говорит о том, что я не хочу быть у себя в семье, αλλά το να λένε ότι δεν θέλω να είμαι στην δικιά μου οικογένεια это тогда, когда вы из деревни уехали в город είναι σαν από το χωριό να έχετε φύγει στην πόλη и говорите к родителям, я не хочу ездить вообще. και να λέτε στους γονείς σας ότι δεν θέλω να σας Это επισκέφτομαι. я так оцениваю. Εγώ τουλάχιστον έτσι το αξιολογώ. Поэтому Визитиса я пригласил для конкретных целей. Γι' αυτό εγώ τον κύριο Βεζίδη τον έχω καλέσει σε συγκεκριμένους Я σκοπούς не буду останавливать это решение. και ποτέ δεν θα σταματήσω αυτές τις αποφάσεις. Меня Ο Γιώργο интересует Κούδα. результат. Ο Γιώργο Κούδα. И куда Και ο Κλούδας. Τελειώνοντας, βάζετε χρήματα, έχει υποθεί. Πρασίλη του Ναι, Βασιλόπουλου. Δύο λόγια ζητήσετε. βάζετε χρήματα αρκετά, αλλά βλέπουμε ο πάτος δεν έχει τελειωμό, διότι ο Ολυμπιακός παραμένει στην κορυφή. Φωνάζουν πολλές ομάδες, αλλά τελικά ο Ολυμπιακός παραμένει. Много денег вкладывать, но, к сожалению, дна не видно. Олимпиакос наверху, много команд об этом кричали. Дело в том, что дна нету не потому, что мы ее разрушили, Το θέμα είναι ο πάτος δεν φαίνεται, όχι επειδή το καταστρέψαμε το πάτο εμείς, а потому что не было дна. αλλά επειδή δεν υπήρχε πάτος. Вот такая ситуация была и есть. Τέτοια κατάσταση υπήρχε και υπάρχει. Я понимал, Εγώ αντιλαμβανόμουν что если я до достижения дна, ότι εγώ μέχρι το να φτάσω το πάτο не хочу сейчас называть цифру, которую я должен потратить, и буду это результатом достигя дна, сформировал дно. δεν θέλω για να φτάσω λοιπόν στο πάτο πρέπει να ξοδέψω ένα ποσό το οποίο δεν θέλω να σας ανακοινώσω και αντιλαμβανόμενος ότι πρέπει να το ξοδέψω αυτό το ποσό, То думаю, что люди ошибаются, если думают, что я предполагал, что 10, 15, 20, 30 миллионов я вложу и будет уже сформировано дно. νομίζω ότι οι άνθρωποι οποίοι σκεφτόταν ότι εγώ θα επενδύσω 10 και 15 εκατομμύρια για να μπορέσω να διαμορφώσω το θεμέλιο που λέμε και μόνο αυτά τα χρήματα έκαναν λάθος. Я могу сказать, что по сегодняшний день Μπορώ να πω ότι μέχρι και σήμερα для обеспечения так называемого дна για την εξασφάλιση του θεμελίου, να το πούμε έτσι, του θεμελίου, бюджет, который я имел в голове, το budget το οποίο είχα στο μυαλό μου, пока не потрачен. ακόμα δεν έχει ξοδευτεί. Не надо пытаться думать о том, что меня легко можно читать. Και δεν πρέπει να νομίζουν ότι είμαι εύκολα αναγνώσιμος εγώ, εύκολα διαβάζομαι. Я воспользуюсь этими
θα